Γεια σας, ονομάζομαι Μαρκοπούλου Ρένα, είμαι make-up artist και ιδιοκτήτρια του καταστήματος Mirror Mirror στην Άμφισσα. Μαζί μέσα από μια σειρά βίντεο θα δούμε πώς μπορείτε να κάνετε ένα εύκολο και σωστό μακιγιάζ. Σήμερα λοιπόν θα ασχοληθούμε με το πιο σημαντικό κομμάτι του μακιγιάζ που αφορά την προετοιμασία, την ενυδάτωση της επιδερμίδας, ώστε να μπορέσει να σταθεί το προϊόν που θα βάλουμε πάνω και σωστά και όσο το δυνατόν για περισσότερο χρόνο. Πώς πετυχαίνουμε λοιπόν την ενυδάτωση της επιδερμίδας? Το πρώτο και το σημαντικότερο πάνω σε αυτό το κομμάτι είναι να καθαρίζουμε με σωστά προϊόντα, κατάλληλα για τις ανάγκες της επιδερμίδας μας, το πρόσωπό μας, ώστε να μπορούν να φορούνται ρήποι, μακιγιάζ και να παραμένει το δέρμα καθαρό για να δεχτεί τα επόμενα προϊόντα. Ανάλογα λοιπόν με τον τύπο της επιδερμίδας, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε κατάλληλα γαλακτώματα, προϊόντα σε μορφή τζελ που αφαιρούνται με νερό, υπάρχουν κρέμες, υπάρχουν προϊόντα σε μορφή, σκεφτείτε σαν βούτυρο, το οποίο το απλώνετε στην επιδερμίδα, κάνετε μασάζ και μετά με βρεγμένα δάχτυλα γαλακτωματοποιείτε και αφαιρείτε πάλι με νερό. Η τονωτική λοσιόν είναι εξίσου σημαντική γιατί και αφαιρεί τυχόν υπολείμματα από το γαλάκτωμα, αλλά εξισορροπεί και το pH της επιδερμίδας, ώστε να μπορεί να είναι επίσης σωστό και να δεχτεί το επόμενο προϊόν. Αφού έχουμε καθαρίσει λοιπόν την επιδερμίδα μας, περνάμε στο επόμενο στάδιο, στην περιποίησή της. Μπορούμε να ξεκινήσουμε με έναν ορό, ο οποίος έχει ενυδατική δράση ή και καλύπτει τις υπόλοιπες ανάγκες της επιδερμίδας μας, π.χ. αντιγύρανση, σύσφιξη, σφιγματορύθμιση πολλές φορές, ο οποίος εφαρμόζεται πρωί ή και βράδυ, ανάλογα το τι θέλουμε να πετύχουμε, αν είμαστε σε κάποια φάση θεραπείας ή αν είναι για την κανονική μας περιποίηση. Αφού εφαρμόσουμε τον ορό, μετά συνεχίζουμε με κρέμα ματιών, η οποία χρησιμοποιείται και εφαρμόζεται σε αυτό το κομμάτι εδώ. Σκεφτείτε στο κόκαλο και πάνω από το φρύδι. Δεν παρεμβαίνουμε στα βλέφαρα, γιατί από τη θερμοκρασία που εφαρμόζεται, που αυξάνεται μάλλον από την εφαρμογή του προϊόντος, τελικά καταλήγει να μπαίνει στο μάτι. Το σωστό είναι να είμαστε σε αυτό εδώ το σημείο και πάνω στο φρύδι και η κρέμα θα το βρει τον δρόμο της. Αφού λοιπόν έχουμε τελειώσει με την κρέμα των ματιών, συνεχίζουμε με την κρέμα του προσώπου. Φροντίζουμε τα προϊόντα μας να είναι κατάλληλα. Επιμένω σε αυτό, γιατί πολλές φορές υπάρχει η άποψη ότι μια επιδερμίδα λιπαρή δεν έχει ανάγκη την ενυδάτωση. Αυτό φυσικά δεν ισχύει. Άλλο η περίσσια σμίγματος στο πρόσωπο, η οποία φυσικά και θα ρυθμιστεί, και άλλο η έλλειψη υγρασίας. Το υδρολιπιδικό φιλμ αποτελείται και από τα δύο. Το να έχουμε λοιπόν μια επιδερμίδα σωστά ενυδατωμένη προϋποθέτει ότι χρησιμοποιούμε το κατάλληλο προϊόν για τη δική της ανάγκη. Άλλο θα χρησιμοποιήσει μια επιδερμίδα ξηρή, άλλο μια επιδερμίδα λιπαρή, άλλο μια επιδερμίδα φυβαδατωμένη, άλλο μια κοπέλα έφηβη, άλλο μια ώριμη επιδερμίδα. Σε κάθε περίπτωση όμως εφαρμόζουμε τις κρέμες μας πρωί και βράδυ. Την ημέρα φροντίζουμε να έχουμε και αντιλιακή προστασία, γιατί και ο ήλιος δημιουργεί αφυδάτωση πέρα από όλα τα υπόλοιπα που μπορεί να δημιουργήσει. Και βοηθάμε σε αυτό το κομμάτι να είναι πιο υγιές το δέρμα, που είναι τελικά και το ζητούμενο. Εκτός από τον καθημερινό μας καθαρισμό όμως, υπάρχει και η εβδομαδιαία περιποίηση που λέμε. Ανάλογα και πάλι τις ανάγκες της επιδερμίδας, 1 ή 2 φορές την εβδομάδα χρειάζεται να γίνει μια απολέπιση με ένα ήπιο προϊόν, ώστε να φύγουν τα νεκρά κύτταρα, και να εφαρμοστεί και μάσκα ενυδατική, η οποία θα λειτουργήσει πιο θεραπευτικά αν θέλετε. Είναι κάτι το οποίο ξεφεύγει από την καθημερινή χρήση, είναι μια τόνωση της επιδερμίδας, δίνονται συστατικά τα οποία βοηθούν να λάμψει, βοηθούν να γίνουν πιο απαλοί. Και είναι μάλιστα πολλές φορές και μία κίνηση άμεσης δράσης, αν δεν έχουμε ενυδατώσει σωστά την επιδερμίδα μας καθημερινά, να μπορέσουμε να κάνουμε μία απολέπιση και την εφαρμογή μιας μάσκας, ώστε να μπορέσει να σταθεί καλύτερα το μακιγιάζ μας σε μία περίσταση που απαιτείται αυτό. Από εκεί και πέρα, υπάρχουν τρόποι
πέρα από την περιποίηση της επιδερμίδας, να δράσουμε και άμεσα. Αυτά είναι τα primers. Ενυδατικά, είτε σε μορφή ελαίου, είτε σε μορφή κρέμας, είτε σε μορφή ορού, πάλι ανάλογα με τις ανάγκες της επιδερμίδας, εφαρμόζονται πριν το μακιγιάζ και πάνω από την κρέμα, ώστε να μπορέσουν να δημιουργήσουν τον καμβά που χρειαζόμαστε, για να έρθει και να καθίσει σωστά το προϊόν κάλυψης που θα εφαρμόσουμε. Είτε είναι κάποιο foundation, είτε είναι κάποιο concealer, είτε είναι κάποιο corrector. Αν λοιπόν παρατηρείτε αλλίωση στο μακιγιάζ σας, αν δυσκολεύεστε στην εφαρμογή γιατί το νιώθετε να τρίβετε όπως λένε ή να τα πετάει τα προϊόντα, τότε αυτό που φταίει είναι η ενυδάτωση, η οποία είναι ελλειπής. Θα πρέπει λοιπόν να χρησιμοποιήσετε τα σωστά προϊόντα, να είσαστε τυπικοί όσον αφορά την εφαρμογή τους και από εκεί και πέρα θα δείτε πολύ μεγάλη διαφορά και στην απόδοση και στη διάρκεια του μακιγιάζ. Εμείς θα είμαστε εδώ, θα τα λέμε. Μπείτε στο www.mirrormirrorshop.gr για να μπορέσετε να δείτε προϊόντα που υπάρχουν εκεί και στείλτε mail με οποιαδήποτε απορία σας με την ένδειξη «Ρωτήστε τον καθρέφτη».